Καλώς ήρθατε στο κανάλι του Olive Epitome. Έχουμε μία συνταγή για σας, παραδοσιακή, που σήμερα θα τη συνδυάσουμε με καλαμάρι. Θα βράσουμε ρεβίθια, θα τα ψήσουμε, θα τα χυλώσουμε ωραία και μετά θα φτιάξουμε το θράψαλο, το οποίο θα κάνει τη γαρνιτούρα στα ρεβίθια. Θα συνδυάσουμε δύο ουσιαστικά συνταγές. Φυσικά δεν μπορεί να λείπει το ελαιόλαδο. Πάμε να το δούμε. Λιανοελιά από το νησί των Φεάκων, την αγαπημένη Κέρκυρα. Ο παραγωγός ο κύριος Πορσανίδης. Ένα πολύ δυνατό ελαιόλαδο με έντονα χαρακτηριστικά, τα οποία θα έρθει μαζί με το καλαμάρι, το οποίο και αυτό είναι έντονο. Μαζί με τα ρεβίθια θα κάνει ένα τέλειο συνδυασμό. Για να δούμε λοιπόν. Αρχικά θα ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι, το σκόρδο, και θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία στην κατσαρόλα. Πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι το κρεμμύδι μας και λίγο σκόρδο. Θα πέσουν μαζί στην κατσαρόλα. Ψιλοκόβουμε και εδώ. Ανάβουμε τη φωτιά. Έχουμε τονίσει επανειλημμένα στις εκπομπές ότι εδώ στην κουζίνα μας δεν θέλουμε έντονες φωτιές. Το ελαιόλαδο δεν θέλει τρομερή ένταση στη φωτιά. Καταπληκτικό. Πολύ ωραίο. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο. Μυρίζει, βγάζει αρώματα έντονα, πράσινα αρώματα, πολύ δυνατά. Κρεμμύδι σκόρδο. Εδώ θέλουμε να γλυκάνουμε το κρεμμύδι, δεν θέλουμε να το κάψουμε. Μόλις γυαλίσει, προσθέτουμε τα ρεβίθια, τα οποία τα έχουμε μπουλιάσει από βραδείς για να είναι έτοιμα σήμερα για τη συνταγή μας. Θα τα αφήσουμε και αυτά στο ελαιόλαδο να πάρουν ένα ωραίο άρωμα. Θα ρίξουμε 2 δάφνες, πολύ ωραίο το άρωμά τους, και θα σβήσουμε με λευκό κρασί. Το αγαπημένο μου θυμάρι, και σε αυτή την περίπτωση, και λίγο θρούμπι, φρέσκια. Αν τα έχουμε στο παράθυρό μας, ανά πάσα στιγμή μπορούμε να αρωματίσουμε το φαγητό μας με φρέσκα βότανα. Έχει πιει το κρασί, το φαγητό, και θα ρίξουμε νερό. Θέλουμε νερό μέχρι ένα σημείο λίγο παραπάνω από τα ρεβίθια. Σκεπάζουμε και περιμένουμε να βράσουν τα ρεβίθια μας μέχρι να συνεχίσουμε με το καλαμάρι. Είμαστε έτοιμοι και πάμε να δούμε τι έχει γίνει. Μυρωδιές ωραίες. Πάμε να φτιάξουμε αυτό που θα δέσουμε τα ρεβίθια για να είναι χυλωμένα ωραία. Παίρνω λεμόνι, θα στύψω λίγο χυμό, θα ρίξουμε λίγο από το αλεύρι, ρίχνουμε σιγά σιγά, ανακατεύοντας, και θα έχουμε και δεμένο το φαγητό, αλλά και τη γεύση του λεμονιού. Και τώρα που τα ρεβίθια μας είναι σχεδόν έτοιμα, μπορούμε να βάλουμε και το αλάτι. Είπαμε ότι πιο πριν δεν το χρησιμοποιούμε, διότι θα σφίξουν πάλι τα ρεβίθια. Ευχαριστώ λίγο πιπέρι, θα τα αφήσουμε λίγο, θα περιμένουμε, διότι ξεκινάμε το καλαμάρι, το οποίο έχουμε στη συνταγή. Πάρτε ένα πολύ κοφτερό μαχαίρι και κόψτε όσο πιο λεπτές φέτες μπορείτε. Θα χρησιμοποιήσουμε το ίδιο ελαιόλαδο, το οποίο έχουμε υπολογίσει για τη συνταγή μας, και γρήγορο σοτάρισμα στο καλαμάρι. Θα ρίξουμε λίγο αλάτι. Είναι έτοιμο, έχει πάρει ωραίο χρώμα, έχει μαλακώσει. Δεν το μαγειρεύουμε πολύ, όσο το μαγειρεύουμε τόσο πιο πολύ θα γίνει σκληρό. Σβήνω τη φωτιά μου και θα το μαρινάρω με το πέστο. Αλλά δεν θα αρκεστώ στο πέστο. Θα χρησιμοποιήσω πάλι το ελαιόλαδο το οποίο έχουμε για τη συνταγή μας. Μια ωραία κουταλιά. Πολλές μυρωδιές, πάρα πολύ ωραίο. Θα ρίξουμε λίγο ξύσμα και πάμε να φτιάξουμε το πιάτο μας. Θα γεμίσουμε το πιάτο με τα ρεβίθια. Πολύ ωραία. Έχουμε γεμάτο το πιάτο και συνεχίζουμε με το καλαμάρι.
Λίγο ακόμα ελαιόλαδο, Dr. Καβαδίας, από το νησί της Κέρκυρας. Λιανολιά, πολύ ωραία ποικιλία, να τη συνδυάσουμε με τα ρεβίθια και με το καλαμάρι. Πάει πολύ και το τριβάνο και το πιάτο μας είναι έτοιμο. Καλή όρεξη!